Μπαίνουμε στο διαμέρισμα. Το πρώτο δωμάτιο είναι αυτό. Αυτό είναι το hall. Η κουζίνα. Αυτό είναι το πλυντήριο. Και εδώ έχει και πλυντήριο πιάτων. Το μπαλκόνι είναι αρκετά μεγάλο. Έχετε και τραπεζάκι. Αυτό είναι το μπάνιο. Το δεύτερο δωμάτιο έχει και μπαλκόνι από αυτή την πλευρά. Εδώ είναι και το φυσικό αέριο, το air condition. Και αυτό είναι το τρίτο δωμάτιο με ένα ενιδρίο και μια μεγάλη ντουλάπα.